ήδη εδώ στο Μόντρεαλ. Έχει πάρει 2 χρυσά και στα 100 και στα 200, μάλιστα στα 200 με παγκόσμιο ρεκόρ. Ο αυτοκράτορας παγκοσμίως του ύπιου, αλλά μόνο στα 100 και στα 200. Ένας Αυστραλός στο 3, αντίπαλος του Άρη, 29 χρονών, στη δύση της καριέρας του, είναι το 4ο παγκόσμιο, ο Ματ Βέλς, μαθητής του Ιαν Ποπ από την Μελβούρνη. Και να εδώ ο Άρης Γρηγοριάδης, μαθητής του Χρυσάφη Βαγγελακάκη. Περιμένουμε από αυτόν πολλά πράγματα. Φημίζεται για την ηρεμία του και την ψυχραιμία του και την τακτική του πάνω στην κούρσα. Ο Λάιεμ Τάνκοφ, ένας μεγάλος αντίπαλος για τον Άρη, ο Βρετανός, και αυτός είναι ο παγκόσμιος ρέκορτμαν και παγκόσμιος πρωταθλητής από τη Βαρκελόνη, ο Γερμανός, ο Τόμας Ρούπραθ. Στο 7 είναι ένας Ιάπωνας, ο Γιουνίσι Μιγιασίτα, 15ο στα 100 ύπιο εδώ στο Μόντρεαλ, και άλλος ένας Γερμανός στον τελικό, ο Μάρκο Ντικάρλι, ο οποίος ήταν 20ος εδώ στο Μόντρεαλ στα 100 ύπιο, ενώ πέρυσι στους Ολυμπιακούς της Αθήνας πάντα στα 100 ύπιο ήταν φιναλίστ, πήρε την 8η θέση. Πέφτουν οι κολυμβητές στο νερό για την εκκίνηση στο 50 ύπιο. Παγκόσμιο ρεκόρ από τον Γερμανό που κολυμπάει στο 6, τον Τόμας Ρούπραθ, από τη Βαρκελόνη πριν 2 χρόνια, 24-80, το οποίο φυσικά είναι και ρεκόρ αγώνων. Για να δούμε στο 4 τον Άρη, σε περίπου 30 δευτερόλεπτα από τώρα θα ξέρουμε την τύχη του Άρη, ο οποίος βγαίνει τώρα από το νερό. Καλύτερη εκκίνηση από τον Ματ Βέλς, τον Αυστραλό. Ο Άρης τώρα αναπτύσσεται στα 25 μέτρα. Αυτή τη στιγμή ο Άρης είναι μεταξύ δεύτερης και τρίτης θέσης. Ο Άρης περνάει ο Άρης. Ναι, είναι πρώτος, είναι πρωταθλητής κόσμου. 24-95, συντρίβει το δικό του πανελλήνιο ρεκόρ. 24-85, ένα Ελληνόπουλο, ένας Θεσσαλονικιός, είναι πρωταθλητής κόσμου, είναι πρώτος ο Άρης, είναι πρώτος, ξαναβλέπουμε, το λέμε για να το πιστέψουμε, είναι πρώτος ο Άρης Γρηγοριάδης, 24-95, 4 εκατοστά του δευτερολέπτου μπροστά από τον Αυστραλό, τον Ματ Βέλς, και 7 εκατοστά του δευτερολέπτου μπροστά από τον Βρετανό, τον Τάνκοφ, τον Λάιαμ, μεγάλος αντίπαλος και αυτός για τον Άρη. Θα μείνει στο 3ο σκάλι του βάθρου, θα πάρει το χάλκινο μετάλλιο. Ξαναβλέπουμε, δεν το χορταίνουμε να το βλέπουμε, τον τερματισμό αυτού του υπέροχου αθλητή, ο οποίος αποθεώνεται από τον κόσμο στην εξέδρα. Le médaillé de bronze représentant la Grande-Bretagne. The winner of the bronze medal, representing Great Britain, Liam Tankov. Médaillé d'argent représentant l'Australie. The winner of the silver medal, representing Australia, Matt Wells. Et le médaillé d'or et champion du monde représentant la Grèce. The winner of the gold medal and world champion, representing Greece, Aristides Grigoriadis.